Προχωρούμε στην ανακεφαλαίωση του πρώτου κεφαλαίου του σχολικού βιβλίου της Α Γυμνασίου, φυσική αριθμή. Φυσική αριθμή λοιπόν, όπως έχουμε πει, είναι το 0, το 1, το 2, το 3, το 4 και τα λοιπά και τα λοιπά, δηλαδή προσθέτουμε κάθε φορά και 1. Κάθε φυσικός αριθμός έχει επόμενο και προηγούμενο εκτός από το 0. Η άρτιη αριθμή είναι η φυσική που διαιρείται με το 2, άρα γενικά μπορούμε να πούμε ότι έχουν τη μορφή 2 επί νη, όπου νη οποιοδήποτε φυσικός αριθμός. Η περιττή αριθμή είναι αριθμοί που δεν διαιρούνται με το 2, άρα γενικά η μορφή ενός περιττού αριθμού είναι 2 επί νη συν 1, όπου νη οποιοδήποτε φυσικός αριθμός. Είδαμε τις πράξεις μεταξύ φυσικών αριθμών, την πρόσθεση, όπου δύο αριθμοί μας δίνουν έναν άλλον, οι προσθεταίοι α και β μας δίνουν το άθεσμα γ, οι ιδιότητες της πρόσθεσης, με κυριότερη αντιμεταθετική, προσθεριστική και ουδέτερο στοιχείο. Αργότερα, στο τέλος του βιβλίου, θα μάθετε και το αντίθετο στοιχείο. Ο πολλαπλασιασμός, όπου πάλι δύο αριθμοί, οι παράγοντες, μας δίνουν το γινόμενο, και οι ιδιότητες του πολλαπλασιασμού, πάλι αντιμεταθετική, προσθεριστική και το ουδέτερο στοιχείο. Είδαμε την αφαίρεση, όπου δύο αριθμοί ομοιοτέως και ο αφαιρεταίος δίνουν τη διαφορά. Για να γίνει η αφαίρεση του φυσικούς αριθμούς θα πρέπει πάντα ο μειωτέος να είναι μεγαλύτερος από τον αφαιρεταίο. Επίσης, αν α μείον β ίσον με γ, τότε αυτό μπορεί να το γράψουμε ισοδύναμα ότι το α ισούται με β συν γ ή το β ισούται με α μείον γ. Επίσης, αν από οποιοδήποτε αριθμό αφαιρέσουμε το 0, παραμένει ο αριθμός όπως είναι. Είδαμε την τέλεια διαίρεση, όπου ο διαιρεταίος όταν διαιρείται με το διαιρέτη μας δίνει το πηλίκο και βέβαια πρέπει ο διαιρέτης να είναι διάφορος του μηδενός. Επίσης, αν έχουμε α δια β ίσον με γ, τότε αυτό γράφεται ισοδύναμα α ίσον με β επί γ ή α δια γ ίσον με β. Όταν διαιρέσουμε έναν αριθμό με τη μονάδα μας δίνει τον ίδιο τον αριθμό. Όταν διαιρέσουμε ένα μη μηδενικό αριθμό με τον εαυτό του μας δίνει 1 και όταν διαιρέσουμε το 0 με οποιοδήποτε αριθμό διάφορο του μηδενός μας δίνει 0. Από τις πιο σημαντικές σχέσεις της Α γυμνασίου, η επιμεριστική ιδιότητα ως προς την πρόσθεση α επί β σε παρένθεση συν γ ίσον με α επί β συν α επί γ και ως προς την αφαίρεση α επί β σε παρένθεση μέσα μείον γ ίσον με α επί β μείον α επί γ. Αυτή λοιπόν θα χρησιμοποιηθεί αρκετές φορές. Είδαμε επίσης δύναμη φυσικού αριθμού, νιωστή δύναμη φυσικού αριθμού, ένα γινόμενο νη παραγόντων όπου κάθε παράγοντας είναι ίσος με α εδώ στην προκειμένη περίπτωση, το α είναι η βάση και το νη είναι ο εκθέτης. Είδαμε επίσης την ευκλήδη διαίρεση, όπου έχουμε το διαιρεταίο, το διαιρέτη, το πηλίκο και το υπόλοιπο. Πρέπει το υπόλοιπο να είναι μικρότερο του διαιρέτη. Είδαμε την προτεραιότητα των πράξεων, προηγούνται οι δυνάμεις, μετά οι πολλαπλασιασμοί και διαιρέσεις και μετά οι προσθέσεις και αφαιρέσεις και αν βέβαια περιέχονται παρενθέσεις, οι πράξεις μέσα στις παρενθέσεις με την παραπάνω σειρά. Είδαμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο, το μικρότερο από τα μη μηδενικά κοινά πολλαπλάσιο δύο αριθμών, το μέγιστο κοινό διαιρέτη, ο μεγαλύτερος από τους κοινούς διαιρέτες δύο αριθμών, πότε ένας αριθμός λέγεται πρώτος, όταν έχει μοναδικούς διαιρέτες τη μονάδα και τον εαυτό του και είναι διάφορος του 1, σύνθετος όταν δεν είναι πρώτος και είναι και διάφορος του 1, και πότε δύο αριθμοί λέγονται πρώτοι μεταξύ τους όταν ο μέγιστος κοινός διαιρέτης τους ισούται με τη μονάδα. Στα κριτήρια διαιρετότητας, ένας φυσικός αριθμός διαιρείται με το 10, με το 100, με το 1000 κτλ. Αν λήγει σε 1, 2, 3 κτλ. Μηδενικά αντίστοιχα. Με το 2, όταν το τελευταίο του ψηφίο είναι το 0, 2, 4, 6 ή 8. Με το 5, αν λήγει σε 0 ή 5. Διαιρείται με το 3 ή το 9, αν το άθεσμα των ψηφίων του διαιρείται με το 3 ή με το 9 αντίστοιχα. Και με το 4 ή το 25, αν το τελευταίο διψήφιο κομμάτι του αριθμού, δηλαδή των δεκάδων και των μονάδων, είναι στην προπαίδεια του 4
ή διαιρείται με το 25. Στην ουσία για το 25 έχουμε ξαναπεί ότι τα τελευταία ψηφία πρέπει να είναι είτε 2 μηδενικά, είτε 25, είτε 50, είτε 75. Προχωράμε στις επαναληπτικές ερωτήσεις σωστού λάθους του σχολικού βιβλίου. Πάμε στην πρώτη. Ισχύει ότι μέσα σε παρένθεση 100-30 και μετά -10 ίσον με 100 μείον σε παρένθεση 30-10. Θα μπορούσαμε εδώ να κάνουμε τις πράξεις. 100-30 μας δίνει 70, 70-10 θα μας δώσει 60. Τώρα το δεύτερο μέλος προηγείται η πράξη στην παρένθεση, θα έχουμε 100 μείον 30 μείον 10 θα μας δώσει 20, 100 μείον 20 μας δίνει 80. Άρα λοιπόν είναι λάθος. Στο δεύτερο ερώτημα, για να πολλαπλασιάσουμε έναν αριθμό με το 11, τον πολλαπλασιάζουμε με το 10 και προσθέτουμε το 1. Εδώ, αν πάρουμε λοιπόν το 5 και το πολλαπλασιάσουμε με το 10 και μετά προσθέσουμε το 1, θα έχουμε τον αριθμό 50 συν 1 ίσον 51. Από την άλλη, αν πολλαπλασιάσουμε κατευθείαν το 5 επί το 11, 5 επί 10 50, 5 επί 1 5, θα πάρουμε 55. Άρα λοιπόν αυτό είναι λάθος. Στην επόμενη το γινόμενο 3 επί 3 επί 3 γράφει 3 στην τρίτη, από τον ορισμό της δύναμης είναι σωστό. Στην 4 το 2 στην πέμπτη ισούται με το 10. 2 στην πέμπτη ισούται με 2 επί 2 επί 2 επί 2 επί 2. 2 επί 2 4, 2 επί 4 8, 2 επί 8 16, 2 επί 16 32. Οπότε είναι λάθος. Στην πέμπτη ερώτηση έχουμε το άθροισμα α συν α συν α συν α, το οποίο όντως μας δίνει 4α, είναι άθροισμα ίσων όρων, οπότε καταλήγουμε σε πολλαπλασιασμό. Στην έκτη περίπτωση έχουμε γινόμενο ίσων όρων, οπότε είναι μια δύναμη, α επί α επί α επί α επί α επί α, αυτά είναι 6, οπότε θα πρέπει να έχουμε α στην έκτη, άρα είναι λάθος. Στην 7η ερώτηση, 2 στην τρίτη συν 3 ίσο με 11, 2 στην τρίτη συν 3 το υπολογίζουμε, 2 στην τρίτη μας δίνει 8 γιατί είναι 2 επί 2 επί 2 συν 3 και παίρνουμε αποτέλεσμα 11, οπότε είναι σωστή. Στην 8η περίπτωση έχουμε 3 επί 10 συν 2 επί 10, 3 επί 10 στην Δευτέρα συν 2 επί 10 στην πρώτη συν 2. Άρα λοιπόν έχουμε 3 επί 100 που είναι το 10 στη Δευτέρα συν 2 επί 10 συν 2. Άρα έχουμε 300, κάνουμε τους πολλαπλασιασμούς, συν 20 συν 2, δηλαδή θα πάρουμε 320 και 2, 322. Άρα είναι σωστή. Στην 9, 20 μείον 12 δια 4 ίσο με 2. Τώρα, αν κάνουμε τις πράξεις, πρώτα προηγείται η διαίρεση, άρα 20 μείον 12 δια 4 μας δίνει 3, 20 μείον 3 μας δίνει 17. Άρα είναι λάθος. Πάμε να δούμε την επόμενη, την 10. 9 επί 3 μείον 2 συν 5 ίσο με 30. Προηγείται ο πολλαπλασιασμός, 9 επί 3 θα μας δώσει 27, μείον 2 συν 5. Τώρα μπορούμε να εκτελέσουμε τις πράξεις από αριστερά προς τα δεξιά, είναι προσθέσεις και αφαιρέσεις, 27 μείον 2 μας δίνει 25, 25 συν 5 θα μας δώσει 30, οπότε είναι σωστό. Στην 11 έχουμε μέσα σε παρένθεση 3 επί 1 μείον 3 και όλο αυτό δια 3, προηγείται η πράξη μέσα στην παρένθεση και μέσα στην παρένθεση προηγείται ο πολλαπλασιασμός, άρα θα έχουμε 3 επί 1 3 μείον 3 και όλο αυτό δια 3, 3 μείον 3 μας δίνει 0, 0 δια 3, είπαμε ότι οποιοδήποτε φυσικό αριθμό, οποιοδήποτε αριθμό και αν διαιρέσουμε το 0, διαφορετικό του μηδενός, θα πάρουμε 0, 0 δια 3 θα μας δώσει 0, οπότε είναι σωστή. Στην 12 λέει στη σειρά των πράξεων, μας δίνει εδώ την αριθμητική παράσταση, οι παρενθέσεις δεν χρειάζονται. Όντως, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε παρενθέσεις, ξέρουμε ότι πάντα προηγείται ο πολλαπλασιασμός, άρα είναι σωστό.
Στη 13 η διαφορά δύο περιττών αριθμών είναι πάντα περιττός αριθμός. Ας κάνουμε ένα παράδειγμα, αφού λέει το πάντα, μπορούμε και με ένα παράδειγμα να δούμε πρώτα απ' όλα αν δεν ισχύει. Αν πάρουμε λοιπόν το 7 που είναι περιττός αριθμός και το αφαιρέσουμε το 5 που είναι περιττός αριθμός, θα πάρουμε 2. Το 2 είναι άρτιος, άρα είναι λάθος. Στην 14η ερώτηση, αν ο αριθμός α είναι πολλαπλάσιο του β, τότε ο α διαιρείται με το β. Εφόσον ο α είναι πολλαπλάσιο του β, ο α μπορεί να γραφεί ας πούμε σαν έναν άλλο αριθμό επί β. Και σίγουρα μπορεί να διαιρεθεί με το β, αφού εφόσον είναι πολλαπλάσιο είναι στην προπαίδεια, θα το λέγαμε έτσι, του β. Άρα λοιπόν είναι σωστό. Τώρα βέβαια αν πάρουμε τον ορισμό του σχολικού βιβλίου, πολλαπλάσια ενός φυσικού αριθμού α είναι οι αριθμοί που προκύπτουν από τον πολλαπλασιασμό του με όλους τους φυσικούς αριθμούς. Αν πάρουμε λοιπόν το φυσικό αριθμό 0 και πολλαπλασιάσουμε με όλους τους φυσικούς αριθμούς, 0 επί 0 ίσον με 0, 0 επί 1 ίσον με 0 κτλ. Τότε λοιπόν το 0 θεωρείται πολλαπλάσιο του 0. Και αν πάρουμε δεύτερη πρόταση, κάθε φυσικός αριθμός διαιρεί τα πολλαπλάσια του, άρα λοιπόν το 0 διαιρεί το 0. Θα έπρεπε προφανώς εδώ να βάλουμε και την περίπτωση του μη μηδενικού φυσικού αριθμού. Όπως και εδώ θα έπρεπε να μπει το μη μηδενικός. Στην άσκηση, στην ερώτηση 15, το 38 είναι πολλαπλάσιο του 2 και του 3. Το 38 τελειώνει σε 8, οπότε είναι πολλαπλάσιο του 2. 3 και 8, 11. Δεν διαιρείται με το 3, άρα δεν είναι πολλαπλάσιο και του 2 και του 3. Ο αριθμός 16, 450 διαιρείται με το 3 και με το 9. 4 και 5, 9, άρα διαιρείται και με το 3 και με το 9. Σωστά. Στην 17η ερώτηση, ο αριθμός 35 και ο αριθμός 210 έχουν μέγιστο κοινό διαιρέτη τον αριθμό 5. Εδώ αν κάνουμε τη διαίρεση 210 δια 35 θα δούμε ότι χωράει ακριβώς το 35 στο 216 φορές. Άρα λοιπόν ο μέγιστο κοινός διαιρέτης είναι το 35 και των δύο αριθμών, οπότε είναι λάθος. Στην επόμενη, στη 19, η διαίρεση 420 δια 15 δίνει υπόλοιπο 18. Παρατηρούμε ότι το υπόλοιπο είναι μεγαλύτερο του διαιρέτη, άρα δεν μπορεί να δώσει ποτέ 18 υπόλοιπο, θα πρέπει να δώσει υπόλοιπο από 0 έως και 14, άρα λοιπόν είναι λάθος. Στην ερώτηση 20, η σχέση 177 ίσον με 5 επί 35 συν 2 είναι μια ευκλή διαίρεση. Παρατηρούμε πρώτα απ' όλα ότι 5 επί 35 θα μας δώσει 5 επί 30, 150, 5 επί 5, 25, 175 και 2, 100, άρα έχουμε μια ισότητα εδώ. Δεύτερον, παρατηρούμε ότι το υπόλοιπο είναι μικρότερο οποιοδήποτε και αν θεωρήσουμε ως διαιρέτη, άρα λοιπόν είναι σωστή η πρόταση, είναι μια ευκλήδη διαίρεση. 21η ερώτηση, ο αριθμός 3 επί α συν 9 διαιρείται με το 3. Μπορούμε λοιπόν το 3 επί α συν 9 να το γράψουμε 3 επί α συν 3 επί 3. 3 επί 3 μας δίνει 9. Μετά να κάνουμε την αντίστοιχη διαδικασία της επιμεριστικής, δηλαδή να το γράψουμε σαν 3 επί α συν 3. Θυμίζουμε και την επιμεριστική, όταν έχω α επί β συν γ, αυτό μου δίνει α επί β συν α επί γ. Μπορώ λοιπόν να το σκεφτώ και αντίστροφα, από εδώ να πάω εδώ. Άρα λοιπόν, παρατηρούμε ότι αυτή εδώ πέρα η παράσταση είναι 3 επί κάτι, δηλαδή είναι πολλαπλάσιο του 3, άρα διαιρείται με το 3. Άρα είναι σωστό. Στην 22, ο αριθμός 300 αναλύεται σε γινόμενο πρώτων παραγόντων ως 3 επί 10 στη Δευτέρα. Παρατηρούμε ότι το 10 δεν είναι πρώτος αριθμός, είναι σύνθετος, το 10 στο με 2 επί 5, αν το κάναμε σε ανάλυση γινόμενου πρώτων παραγόντων, άρα είναι λάθος. Και στην 23, ο αριθμός 224 διαιρείται και με το 4 και με το 8.
παρατηρούμε ότι το 24 είναι στην προπαίδεια του 4, τα δύο λοιπόν τελευταία ψηφία είναι αριθμός διψήφιος που διαιρείται με το 4, επίσης διαιρείται και με το 2, όταν ένας αριθμός διαιρείται και με το 4 και με το 2, γιατί διαιρείται με το 2, γιατί τελειώνει σε 4, τότε θα διαιρείται και με το 8, οπότε είναι σωστό.